The Greek Mediterranean diet is centered around fresh produce from the earth, shaped by seasonality and locality. Some of the staples include fresh fruits and nuts, hearty legumes, wholesome grains, and nutrient-dense vegetables. Let's take a look at the most unique and nourishing agricultural products deeply rooted in the country's culinary heritage. Learn how these ingredients and traditional or more creative recipes can help you enhance your well-being. Discover the true taste of Greece. Η Θάσος είναι το βορειότερο νησί του Αιγαίου. Είναι ιδιαίτερα αγαπητή στους λάτρεις της φύσης και της παράδοσης, καθώς συνδυάζει πλούσια βλάστηση με ορεινά γραφικά χωριά και καθαρές θάλασσες. Επισκεπτόμαστε την Παναγιά, ένα γραφικό ορεινό χωριό μόλις 7 χιλιόμετρα από το λιμάνι. Είναι χαρακτηριστική η αρχιτεκτονική του, με λιθόστρωτα δρομάκια και σπίτια με ξύλινα μπαλκόνια και πλακόστρωτες σκεπές. Η Παναγιά διασχίζεται από κανάλια με τρεχούμενα νερά, ενώ πήρε το όνομά του από την ομώνυμη εκκλησία που βρίσκεται στην πλατεία του χωριού. Σε κοντινή απόσταση, η Χρυσή Αμμουδιά, η μεγαλύτερη παραλία της Θάσου, πήρε το όνομά της από την χρυσή αντανάκλαση του ήλιου στην άμμο. Ανάμεσα στα χωριά της Θάσου απλώνονται έως τη θάλασσα οι ελαιώνες της, όπου καλλιεργείται η διάσημη ελιά θρούμπα Θάσου. Αυτές οι χαρακτηριστικές ζαρωμένες ελιές, γεμάτες γεύση και άρωμα, καθώς οριμάζουν πάνω στο δέντρο, αποτελούν ένα από τα πιο αυθεντικά δώρα του νησιού. Κύριε Νίκο, εσάς έψαχνα. Καλώς σου Σωτήρη, καλώς ήρθες στον τόπο μας. Καλώς σας βρήκα. Λένε ότι στη Θάσο υπάρχουν ελιές οι οποίες βρίσκονται πάρα πολύ κοντά στη θάλασσα. Μια εικόνα 1000 λέξεις. Τι έχουμε εδώ? Η θρούμπα στην αρχική της μορφή που είναι πράσινη. Αυτή η ελιά τώρα σιγά σιγά με την πάροδο του χρόνου θα αλλάξει χρώμα, θα μαυρίσει και θα ζαρώσει, θα οριμάσει πάνω στο δέντρο. Πώς συμβαίνει αυτό? Γι' αυτό υπεύθυνος είναι ένας μύκητας που υπάρχει μόνο στη θρούμπα την ελιά και με την ορίμανση μετά της ελιάς μαζεύεται, θα πάει σε ζεξαμενές και θα στρωματωθεί με θαλασσινό αλάτι. Φέρνουμε ένα δέντρο από ένα άλλο μέρος της Ελλάδας και το φυτεύουμε εδώ. Θα έρθει ο μύκητας να βοηθήσει και να έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα, την ίδια διαδικασία? Όχι. Το ανάποδο έχει δοκιμαστεί, δηλαδή να πάρουμε ελιές από τη Θάσο, να πάμε να φυτέψουμε κάπου αλλού. Έχει γίνει. Το αποτέλεσμα ποιο ήτανε? Όχι καλό. Να δοκιμάσω? Βεβαίως. Να δοκιμάσω, γι' αυτό ήρθα άλλωστε. Και θέλω και να δοκιμάσεις και το πατέ της ελιάς. Εξαιρετικό. Κύριε Νίκο, ο κόσμος στη Θάσο από πότε ασχολείται με τις ελιές? Από την αρχαιότητα. Το δέντρο της ελιάς φάση με την αρχαιότητα τα έχουν φυτέψει περίπου στο 1500 π.Χ. οι Φοίνικες. Εδώ ήθελα να κάνω μια επισήμανση ότι η ελιά από το 1996 έχει μπει στον κατάλογο των προϊόντων POP. Είναι εκπληκτικές, έχουν συμπυκνωμένη γεύση, πολύ ιδιαίτερη υφή. Τα τελευταία χρόνια έχει ξεκινήσει ο κόσμος να μαθαίνει την ελιά, γιατί έχουν γίνει κάποιες μελέτες και είδαν ότι μία ουσία που λέγεται ελευροπαΐνη στην ελιά της Θάσου, όταν είναι 252 μικρογραμμάρια, η αμέσως δεύτερη ποικιλία έχει μέσα 13 μικρογραμμάρια. Αυτή η χαόδης, θα έλεγα, απόσταση έχει να κάνει στο ότι η δική μας ελιά δεν ξεπικρίζει μέσα
σε Νερά. σε νερά. Ελευροπαϊνή. Ελευροπαϊνή, ναι. Αναρωτιέμαι ποιος τη βάφτισε. Είναι πολύ ωραία, Ποιος το έκανε? Εμείς το κάνουμε. Ποιος το έκανε? Ποιο? Αυτό. Ποιος το έφτιαξε εδώ? Ναι. Η σύζυγος, η Όλγα. Και όλα. Γεια στα χέρια της. Μείνετε μαζί μας και ανακαλύψτε τον επόμενο προορισμό μας. Η Κρήτη είναι ένα νησί που συνδυάζει την παράδοση με την αυθεντική φύση, προσφέροντας εικόνες που δεν συναντώνται εύκολα αλλού. Συνεχίζοντας τη διαδρομή μας, φτάνουμε στο φαράγγι Κοτσιφού, ένα από τα ωραιότερα φαράγγια της Κρήτης. Πανέμορφη και σκαλισμένη μέσα στο βράχο, η εκκλησία του Αγίου Νικολάου σηματοδοτεί την αρχή του φαραγγιού, ενώ ακολουθώντας το ρέμα που το διαπερνά, θα καταλήξουμε στην παραλία του Πλακιά. Ανάμεσα σε αυτά τα τοπία και τις πλαγιές της περιοχής απλώνονται ελαιώνες που παράγουν τη θρούμπα αμπαδιάς, μια μοναδική ποικιλία επιτραπέζιας ελιάς αναγνωρισμένη ως pop. Οι ελιές αυτές έχουν γλυκιά γεύση αφού χάνουν την πικράδα τους χάρη σε φυσικές διαδικασίες και χρησιμοποιούνται ευρέως στην κρητική κουζίνα. Εύα, πού μας έφερες και τι θα κάνουμε? Σας έχω φέρει στην Κάνευο, στο Νότιο Ρέθυμνο, ένα από τα λίγα δάση που έχουμε στην Κρήτη, γιατί όλη η Κρήτη είναι γεμάτο ελιές πια. Τι θα κάνουμε εδώ? Θα φτιάξουμε ελιόψωμα, τα οποία θα τα κάνουμε στο τηγάνι, με μια συγκεκριμένη ελιά, μια συγκεκριμένη ποικιλία, η οποία είναι pop και είναι η θρούμπα αμπαδιάς. Να κάνω μια ερώτηση. Είναι συγκεκριμένη η ποικιλία ή αυτό που συμβαίνει με ένα συγκεκριμένο μύκητα? Ναι, είναι μια ολόκληρη Χοντρολιά ιστορία. Είναι χοντρολιά. Όπου όμως, ειδικά στον νομό Ρεθύμνης, ενδείκνυται το κλίμα και αναπτύσσεται ένας συγκεκριμένος μύκητας, ο οποίος πηγαίνει και τρώει την ελαιοπικρίνη και αφήνει μια γλύκα πίσω στην ελιά. Αυτή την ελιά την τρώμε φρέσκια, δηλαδή δεν κάνουμε καμία διαδικασία. Και αφού πέσει, πηγαίνουμε και τις διαλέγουμε. Γι' αυτό και τις λέμε και διαλεχτές. Αυτές που αφήνουμε πίσω τι κάνουμε? Αυτές που αφήνουμε πίσω, σου έχω αφέρει μερικές να τις δεις, είναι αυτές που έχουν πέσει, αλλά δεν έχει προλάβει ο μύκητας να κάνει τη δουλειά του. Και νομίζω ότι φαίνεται η διαφορά. Θέλουμε τις αρωμένες. Μπράβο. Γι' αυτό τις λέμε και σταφιδολιές. Πώς ξεκινάμε τώρα? Λοιπόν, έχουμε... Ελαιόψωμο. Ελαιόψωμο. Υλικά. Έχουμε τη θρούμπα αμπαδιάς, έχουμε τα πορτοκάλια μας, γιατί αυτό το ελαιόψωμο γίνεται με χυμό πορτοκαλιού. Έχουμε μαγιά, αλάτι, ζάχαρη και το αλευράκι μας και λίγο ελαιόλαδο πάντα. Θες βοήθεια, θες να κάνω κάτι, θες να στύψω τα πορτοκάλια, Ναι. θες να ξεκινήσεις? Αυτή είναι μια πολύ ωραία ιδέα. Ξεκινάμε λοιπόν τη διαδικασία. Έχουμε βάλει το αλεύρι σε ένα σκεύος. Βάζουμε το λάδι, που πάντοτε εμένα η γιαγιά μου έλεγε να το κάνω σταυρό όταν το βάζω. Ζάχαρη. Αλάτι θαλασσινό. Τη μαγιά. Θέλεις να μου φτιάξεις το πορτοκάλι, να μου το στύψεις? Και προσθέτω σιγά σιγά το νερό και αρχίζω και ανακατεύω. Θέλουμε να πάρουμε έναν χυλό, τον οποίο θα τον αφήσουμε στο ψυγείο μας για 4-5 ώρες. Θα βάλουμε το πορτοκάλι, σιγά σιγά πάλι. Νομίζω εδώ πέρα, αν μου το γεμίσεις με ελιές, θα είναι μια χαρά. Τις βάζουμε από την αρχή γιατί θέλουμε να πάρει τις μυρωδιές της συγκεκριμένης ελιάς. Αυτό είναι το τελικό ζυμάρι μας. Θα το κόψουμε πρώτα και θα αρχίσουμε να κάνουμε μικρά μπαλάκια, τα οποία θα τα ανοίγουμε . 2-3 λεπτάκια από τη μία, 2-3 λεπτάκια από την άλλη, σε μέτρια φωτιά. Ελιόπιτες με θρούμπες αμπαδιάς. Ακριβώς. Οπότε, Εύα, ήρθε η ώρα να δοκιμάσουμε, να πάρουμε κι εμείς δύναμη. Ένα απλό, αλλά πάρα πολύ νόστιμο ζυμαράκι.
Εύα μου, ευχαριστούμε πολύ Και για εγώ. αυτή την παραδοσιακή συνταγή και για τις ιστορίες που μας είπες Ευχαριστώ. και που μου έφερες να δοκιμάσω και τις συγκεκριμένες ελιές. Δεν τις ήξερα.